Χαίρετε πάντες. Τρόφιμος εγώ είμαι, διδάσκαλος είμαι. Είδε εκ των μαθητών μου εις Ιωάννης ονόματι. Σήμερον λαλούμεν περί του διηγήματος τες του Λαζάρου Αναστασέως. Τούτο το γέμα αξιόλογον εστίν, άρα μεταλλελών περί τούτου ομιλήν θέλουμε. Ναι, χαίρε Ιωάννα. Χαίρε. Πώς έχεις? Καλώς έχω. Καλώς έχω, ναι. Ναι. Τούτο το διήγημα καλώς γινώσκεις? Ναι, πολλάκις ανέγνων γαλλική και δύο ανέγνων ελληνικών σήμερον και αύριον. Καλώς, καλώς. Ναι, εν τούτο το διηγήματι άνθρωποι εισιν, αλλά τίνες εισιν. Ναι, εισιν Μαριάμ και Μάρτας, ταύτε αδελφοί εισιν και εστίν ο Λάζαρος ο αδελφός αυτόν. Ναι, ναι. Μάρθα και Μαριάμ αδελφοί εισιν και Λάζαρος αδελφός αυτόν. Ναι. Ναι. Πού κατοικούσιν? Κατοικούσιν εν τε Μπετανία, τούτ εστίν περί του Ιερουσαλήμ. Ναι. Βεθανία μεγάλη πόλης εστίν? Κομέ εστίν. Κομέ εστίν. Καλώς. Άρτσι Μαριάμ και Μάρθα καλώς έχουσιν, αλλά Λάζαρος ου. Πώς έχει ο Λάζαρος? Ασθενής ο Λάζαρος και οι αδελφοί προσιέσουν απογγελούσιν να λέγειν ότι Λάζαρος ασθενή. Τούτ εστίν αυτοί απαγγέλουσιν προς τον Ιησούν είναι γνώ ότι ο αδελφός αυτόν ασθενές εστίν. Ναι. Ναι. Και ο Ιησούς τούτο ακούον τι ποιεί? Ταχαίως προς την Βεθανίαν έρχεται? Uden puis
Dio emela meni opu en. Ναι. Δύο ημέρας μένεις όπου εν. Καλώς. Τες μαθητές αυτού, τι λέγει? Τούτο κατά την εμεν γνώμεν ξενών εστίν. Τούτ εστίν λέγει ο Ιησούς προς τους μαθητάς, αλλά οι μαθητές ου συνιούσιν. Ναι. Λέγει ο Ιησούς ότι και κοίμεται ο Λαζάρος, αλλά αληθινώς απέσανον, αλλά οι μαθητές έδειξαν ότι μόνον κασεύει. Ναι. Μετά τα αυτά λέγει ότι τεθνικός εστίν. Ναι. Αλλά προπάντων λέγει ότι αυτή η ασθενεία ου προς τον θάνατον, αλλά είναι δοξαστεί ο Θεός. Ναι. Αλλά οι μαθητές αυτού ου καταλαμβάνονται.